Γεια σας φίλες και φίλοι, σε ακόμα μια συνταγή στο κανάλι μου. Και ποιος δεν θα ήθελε ένα πεντανόστιμο μπαμπά, τέλεια σιροπιασμένο με μια βελούδινη σαντιγί. Πάμε να σας δείξω βήμα-βήμα πώς να το φτιάξετε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από τα υγρά μας, οπότε θα ρίξω 3 μέτρια αυγά, 100 γραμμάρια γάλα πλήρες, 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια, 9 γραμμάρια ξηρή μαγιά και ανακατεύουμε με το φτερό για 1 λεπτό. Θα χρειαστώ μία λαδόκολλα και θα κοσκινήσω 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Στο αλεύρι θα ρίξω μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη και σε χαμηλή ταχύτητα στην κουζινομηχανή θα ρίξω το αλεύρι μου σιγά σιγά. Και θα ρίξω κομματάκι 50 γραμμάρια βούτυρο. Κλείνω το μίξερ και καθαρίζω τα τυχώματα με μια μαρίζ. Συνεχίζουμε το χτύπημα. Κλείνω το μίξερ. Η ζύμη μας μετά από 10 λεπτά είναι έτοιμη. Κοιτάξτε τι ωραία ζύμη κάναμε. Μαστιχωτή, έτσι πρέπει να είναι. Και τώρα θα τη βάλω σε ένα μπολ γυάλινο. Σκεπάζω με μια μεμβράνη και θα αφήσουμε τη ζύμη να φουσκώσει, να γίνει διπλάσια σε ένα ζεστό μέρος. Η ζύμη μας έχει φουσκώσει, οπότε τώρα πάμε να την ξεφουσκώσω. Και έχω αλευροβουτυρώσει μία φόρμα 22 εκατοστά κέικ και πάμε να βάλουμε τη ζύμη μέσα στη φόρμα. Παίρνουμε και τα υπολείμματα από τον μπολ και βάζουμε στα κενά σημεία. Τυπάμε και από πάνω με τη σπάτουλα για να απλωθεί ομοιόμορφα στη φόρμα. Σκεπάζω με μια μεμβράνη και θα αφήσουμε τη ζύμη να φουσκώσει, να γίνει διπλάσια σε ένα ζεστό μέρος. Και η ζύμη έχει φουσκώσει, οπότε τώρα προσεκτικά ξεσκεπάζω τη μεμβράνη και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 190 βαθμούς για 25 με 30 λεπτά. Καλό μας ψήσιμο. Ο μπαμπάς είναι έτοιμος και πάμε να το βγάλουμε. Κοιτάξτε πόσο έχει φουσκώσει. Θα το αφήσουμε να κρυώσει καλά και μετά θα τον κόψουμε. Θα το κόψω προσεκτικά. Φυσικά εσείς μπορείτε να το κόψετε και με ένα μαχαίρι. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι με τις κυψέλες του. Πάμε να φτιάξουμε το σιρόπι, οπότε σε ένα κατσαρολάκι ανοίγω τη φωτιά μου. Θα ρίξω 600 γραμμάρια νερό, 500 γραμμάρια ζάχαρη, ξύσμα από ένα λεμόνι, ντόχιμο από μισό λεμόνι, 4 σταγόνες υγρή βανίλια και προαιρετικά μπορείτε να βάλετε 40 γραμμάρια ρούμι. Σε ένα ταψί θα βάλω τον μπαμπά. Το σιρόπι είναι έτοιμο, οπότε κλείνω τη φωτιά, αποσύρω και σιροπιάζω απευθείας. Αφού κάνουμε μια κύκλα πάμε στο επόμενο κομμάτι. Για τη σαντιγί θα χρησιμοποιήσω τη Morphat Creamy, είναι πλούσια αφράτη βελούδινη φυτική σαντιγί με άπαχο γάλα, χωρίς συντηρητικά, χωρίς ζάχαρη. Χτυπάμε πάρα πολύ καλά μέχρι να αφρατέψει και μέσα σε λίγη ώρα μπορείτε να ετοιμάσετε εύκολα και γρήγορα γλυκές και αλμυρές συνταγές. Έχω βάλει τη σαντιγί σε ένα μεγάλο κορνέ με μεγάλη μύτη και θα γεμίσω τον μπαμπά από έξω προς τα μέσα. Ωραία, και τώρα πάμε να καπακώσουμε. Έχει τραβήξει υπέροχα το σιρόπι. Φυσικά δεν θα παραλείψουμε να βάλουμε τις ροζέτες από πάνω και είναι μούρια. Και εννοείται χωρίς κερασάκια μπαμπάς δεν γίνεται. Και τώρα η καλύτερη στιγμή. Πάμε να κόψουμε. Τέλεια σιροπιασμένο από μέσα. Είναι πραγματικά υπέροχο. Να το δοκιμάστε και να μου πείτε τι πόες κάτω στα σχόλια. Αυτή ήταν η συνταγή φίλοι μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.